Τα τελευταία χρόνια γίνονται όλο και περισσότερες επενδύσεις σε τεχνολογίες που επιτρέπουν την εξερεύνηση του διαστήματος, αλλά και την αποτελεσματική χρήση διαστημικών πόρων. Για παράδειγμα, γίνονται προσπάθειες για την έβρεση του καλύτερου τρόπου παραγωγής οξυγόνου στο φεγγάρι. Τον Οκτώβριο, το Australian Space Agency και η NASA υπέγραψαν μια συμφωνία για την αποστολή ενός Αυστραλιανού ρόβερ στο φεγγάρι, στο πλαίσιο του προγράμματος Artemis. Στόχος της αποστολής είναι η συλλογή σεληνιακών πετρωμάτων που θα μπορούσαν να παρέχουν οξυγόνο για να αναπνέουν οι άνθρωποι στο φεγγάρι. Το φεγγάρι γενικά έχει μια πολύ λεπτή ατμόσφαιρα που αποτελείται κυρίως από υδρογόνο, νέον και αργό. Αυτό το μείγμα αερίων δεν θα μπορούσε να συντηρήσει θηλαστικά που εξαρτώνται από το οξυγόνο όπως ο άνθρωπος. Ωστόσο, οι ειδικοί υποστηρίζουν ότι υπάρχει άφθονο οξυγόνο στο φεγγάρι. Απλώς δεν είναι σε αέρια μορφή. Αντίθετα, είναι παγιδευμένο μέσα στο οριγόλιθο, το στρώμα βράχων και σκόνης που καλύπτει την επιφάνεια του φεγγαριού. Το οξυγόνο μπορεί να βρεθεί σε πολλά από τα ορυκτά στο έδαφος γύρω μας και το φεγγάρι αποτελείται κυρίως από τους ίδιους βράχους που βρίσκει κανείς στη γη. Πυρίτιο, αργύλιο και οξύδια σιδήρου και μαγνησίου κυριαρχούν στο τοπίο της σελήνης. Όλα αυτά περιέχουν οξυγόνο, αλλά όχι με τη μορφή που μας επιτρέπει να αναπνέουμε. Ο οριγόλιθος του φεγγαριού αποτελείται από περίπου 45% οξυγόνο. Οι ειδικοί προτείνουν ότι για την εξαγωγή του οξυγόνου θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί η διαδικασία της ηλεκτρόλυσης. Στη Γη αυτή η διαδικασία χρησιμοποιείται συνήθως για την παραγωγή αλουμινίου. Στο φεγγάρι η διαδικασία θα γίνει για την παραγωγή οξυγόνου. Είναι μια αρκετά απλή διαδικασία, αλλά χρειάζεται πολλή ενέργεια, παραδείγματος χάρη ηλιακή ενέργεια ή άλλες πηγές ενέργειας που είναι διαθέσιμες στη σελήνη. Η εξαγωγή οξυγόνου από το οριγόλιθο θα απαιτούσε επίσης εξοπλισμό για περαιτέρω διεργασίες. Έχουμε την τεχνολογία για να το κάνουμε αυτό στη Γη, αλλά η μεταφορά του εξοπλισμού στο φεγγάρι και η παραγωγή αρκετής ενέργειας θα είναι μια μεγάλη πρόκληση. Πάντως, οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αν τελικά καταφέρουμε να απελευθερώσουμε το οξυγόνο από το οριγόλιθο, αυτό θα είναι αρκετό για να υποστηρίξει ζωή στο φεγγάρι. Αν αγνοήσουμε το οξυγόνο που είναι παγιδευμένο στο βαθύτερο τμήμα της σελήνης και εστιάσουμε στο οριγόλιθο που είναι εύκολα προσβάσιμος, μπορούμε να κάνουμε κάποιες εκτιμήσεις. Με βάση το οξυγόνο που είναι παγιδευμένο μόνο στο ανώτερο στρώμα της επιφάνειας της σελήνης και το οξυγόνο που χρειάζεται ένας άνθρωπος ημερησίως, οι ειδικοί πιστεύουν ότι το φεγγάρι μπορεί να παρέχει αρκετό οξυγόνο για 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους για περίπου 100.000 χρόνια. Αυτό φυσικά εξαρτάται από το πόσο αποτελεσματικά θα μπορούσε να εξαχθεί το οξυγόνο. Τα παραπάνω ακούγονται εντυπωσιακά, αλλά θα χρειαστεί αρκετή δουλειά για να υπάρξει αποτέλεσμα. Επομένως, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να προστατεύσουμε τον πλανήτη μας που μας παρέχει οξυγόνο και ό,τι άλλο χρειαζόμαστε, χωρίς καν να προσπαθήσουμε για να τα αποκτήσουμε.